θα σας πάω σε μία είδηση η οποία είναι, έχει περάσει τα ψηλά, δεν την έχουμε καταλάβει, αλλά η κίνηση για την προστασία των νησίδων, η κίνηση νησίδες Αιγαίου, λοιπόν, την τσίμπησε. Και ένας ακροατής από την Ξάνθη, ο φίλος μας ο Γιάννης, την παρατσίμπησε και μας έφερε σε επαφή με έναν από τους εκπροσώπους των νησίδων, τον κύριο Δημήτρη Γκότση, ο οποίος εντελώς συμπτωματικά βρίσκεται για εργασία στα Χανιά, είναι μηχανικός, αλλά δραστηριοποιείται στο χώρο αυτή την περίοδο του τουρισμού της Υπαίθρου. Προσέξτε τώρα, τι λένε οι νησίδες. Σύμφωνα με τροπολογία που κατατέθηκε από το Υπουργείο Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας και ψηφίστηκε από τη Βουλή, κατά τη διάρκεια της αντιπυρικής περίοδου 1/5 ως 22 δεκάτου, οι περιφερειάρχες θα μπορούν να εκδίδουν κατά το δοκούν απόφαση απαγόρευσης κυκλοφορίας σε όλα τα δάση και άλση της περιφέρειάς τους, όταν ο δείκτης κινδύνου πυρκαγιάς, σύμφωνα με το σχετικό χάρτη που εκδίδει η πολιτική προστασία, είναι από υψηλός, βαθμίδα 3, έως κατάσταση συναγερμού, βαθμίδα 5. Σε όποιον παραβιάζει αυτή την απαγόρευση, θα μπορεί να επιβάλλεται διοικητικό πρόστιμο των 300 ευρώ. Από την απαγόρευση εξαιρούνται οι επενδυτές με τα έργα που κάνουν μέσα σε αυτούς τους χώρους, ακριβώς όπως συνέβαινε και την περίοδο του lockdown. Η απαγόρευση φαίνεται να πλήττει μονομερούς πολίτες, ενώ είναι αμφίβολο αν θα σταματήσει, το καταλαβαίνουμε όλοι, όποιον έχει αποφασίσει να κάψει. Παράλληλα, με αυτόν τον τρόπο να πει ότι ο πολίτης πάει να συμμετάσχει εθελοντικά στην κατάσβεση των πυρκαγιών, να το ξεχάσει. Το μοναδικό δικαίωμα είναι η οδηγία του 112 και ενώστε. Το έχουμε γνωρίσει με τις καταστροφικές πυρκαγιές του περασμένου καλοκαιριού σε Εύβοια και Αττική. Λοιπόν, κύριε Γκότση, καλημέρα. Μας ακούτε? Πιο σημαντικά, όπως βλέπω. Απλώς να προσθέσω, επίσης είμαι εθελοντής δασοπυροσβέστης. Μιλάω και με αυτή την ιδιότητα. Είμαι στην εθελοντική ομάδα του ΕΔΑΣΑ, η οποία δραστηριοποιείται στον Εθνικό Δρυμό της Πάρνηθας. Λοιπόν, τι θα θέλετε να σας πω πάνω σε αυτό? Καταρχάς, λίγο πολύ το καλύψατε. Όχι, δεν το κάλυψα. Εγώ διάβασα τη δική σας ανακοίνωση, αλλά θέλω λίγο να την εξειδικεύσετε, διότι θα σου πει ο άλλος. Ρε παιδί μου, μήπως είναι σωστό να φτιάξεις μια ζώνη ασφαλείας άμα είναι αυξημένες οι πιθανότητες? Πού είναι το κακό, θα σου πει ο άλλος? Λοιπόν, το κακό είναι στο ότι αυτό το μέτρο εντάσσεται στα μέτρα καταστολής και όχι στα μέτρα πρόληψης. Τι σημαίνει αυτό? Πρόληψη σημαίνει ότι προλαμβάνω μια δασική πυρκαγιά με το να έχω σωστή προετοιμασία, να έχω καθαρίσει σωστά τα δάση από καύσιμη ύλη, να έχω φροντίσει να υπάρχουν τα κατάλληλα μέτρα πυρασφάλειας, να υπάρχουν εκπαιδευμένοι άνθρωποι οι οποίοι θα πραγματοποιούν πυροφυλάξεις, να μπορεί δηλαδή να εντοπιστεί μια φωτιά πάρα πολύ νωρίς. Αυτό, ας πούμε, γίνεται και στην Πάρνηθα. Υπάρχουν άνθρωποι, εθελοντές, γιατί το κράτος δεν έχει μεριμνήσει γι' αυτό επαρκώς, οι οποίοι όλο το 24ωρο κάνουν πυροφυλάξεις. Όταν εσύ έχεις ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται μέσα στη φύση, έχεις και μάτια τα οποία θα μπορέσουν πάρα πολύ νωρίς να εντοπίσουν κάποια πυρκαγιά. Είναι τρομερά σημαντικό μια πυρκαγιά να εντοπιστεί νωρίς, γιατί μπορεί να αντιμετωπιστεί πάρα πολύ εύκολα ακόμα και από ένα πυροσβεστικό όχημα τα πρώτα 10-20 λεπτά που θα ξεκινήσει. Σωστό. Είναι πάρα πολύ σημαντική η τρομερά γρήγορη επέμβαση. Αν μια πυρκαγιά έχει αφαιθεί να καίει για μισή ώρα και παραπάνω χωρίς να έχει εντοπιστεί, μετά πλέον γίνεται ανεξέλεγκτη και είναι πάρα πολύ δύσκολο να σβήσει. Ουσιαστικά, αυτό που λέμε ότι μια πυρκαγιά είναι εκτός ελέγχου, διαχειρίζεσαι προς τα που κατευθύνεται. Δεν μπορείς να την κατασβέσεις πραγματικά. Μόνο τα πρώτα 20 λεπτά μπορείς πραγματικά να κατασκευάσεις μια πυρκαγιά. Αν το δάσος, ας πούμε, είναι άδειο από ανθρώπινη παρουσία, γιατί αυτό το μέτρο αυτό πετυχαίνει να αδειάσει το δάσος από ανθρώπους, απλά αυξάνεται κατακόρυφα ο κίνδυνος για ανεξέλεγκτες πυρκαγιές. Άρα πρακτικά, κύριε Γκότση, ο σχεδιασμός, όπως θέλετε με ή χωρίς εισαγωγικά, λέει ότι αν δυναμώνουν οι αέριδες ή η επικινδυνότητα από 3 και πάνω, σφραγίζονται άλση και δάση σε ανθρώπινη δραστηριότητα. Εγώ ακριβώς που έχω αποφασίσει να κάνω, μισό λεπτό, τη ζημιά,
Δεν πρόκειται να με εμποδίσει τίποτα. Έτσι. Θα πάω να κάνω τη ζημιά. Και το ερώτημα είναι ποιος θα με δει. Μάλιστα. Λοιπόν, ακριβώς αυτό. Λοιπόν, καταρχάς πρέπει να διαλύσουμε έναν μύθο. Υπάρχει ο μύθος ότι οι δασικές πυρκαγιές οφείλονται κυρίως σε εμπρισμούς. Δεν ισχύει αυτό. Οι περισσότερες πυρκαγιές οφείλονται είτε σε ανθρώπινη αμέλεια, είτε σε αίτια τα οποία μπορεί να είναι, για παράδειγμα, κάποιο σκουπίδι που είναι αφημένο και θα γυαλίσει πολύ και θα ξεκινήσει κάποια πυρκαγιά. Είναι από αγροτικές εργασίες, δεν είναι οι Τούρκοι πράκτορες που ήρθαν και βάλαν τις πυρκαγιές, πώς να το πούμε. Όταν λοιπόν βγάζεις τον κόσμο από το δάσος, απλά βγάζεις τα μάτια. Δεν βγάζεις τους εμπριστές. Δεν είναι ότι θα πάει ο κακός εμπριστής να βάλει τη φωτιά. Αλλά ακόμα και να υπάρχει κάποιος εμπριστής, στις λίγες περιπτώσεις που είναι ο εμπρισμός επίτηδες, τότε ακριβώς αυτό. Έχεις τους δίνεις δυνατότητα να το κάνει χωρίς να υπάρχουν μάρτυρες. Πείτε μου κάτι. Αυτό είναι δυνητική απόφαση. Ας πούμε ότι κάποιος βλέπει συστολικά τη διάταξη και κάθε φορά που αναβαθμίζεται η κατηγορία επικινδυνότητας, τα κλειδώνει. Αναρωτιέμαι, αυτό σημαίνει πρακτικά ότι ως πολίτης δεν μπορείς να πας στο δάσος? Και επειδή βλέπω ακριβώς εδώ πέρα ότι εργάζεστε στον τουρισμό υπαίθρου, άρα εσείς δηλαδή θα πρέπει να βλέπετε αν βγαίνει ανακοίνωση για να σχεδιάσετε μία περιπατητική εκδρομή μέσα σε δάσος ή άλσος, στα δάση, δόξα τω Θεώ, τα Χανιά πράσινο έχουν, εμείς δεν έχουμε πολύ. Λοιπόν, εκεί. Κοιτάξτε, η ανακοίνωση για το επίπεδο επικινδυνότητας πυρκαγιάς βγαίνει το προηγούμενο μεσημέρι. Είναι απολύτως αδύνατο σε κάποιον ο οποίος εργάζεται στον τουρισμό, που τα πακέτα κλείνονται μήνες νωρίτερα, να αποφασίσει το προηγούμενο μεσημέρι αν θα πρέπει να επιστρέψει τα χρήματα στους πελάτες του ή αν θα μπορεί να κάνει δραστηριότητα. Ουσιαστικά τεινάζει τον εναλλακτικό τουρισμό στον αέρα αυτή η διάταξη. Ο εναλλακτικός τουρισμός είναι ακριβώς στη διάρκεια της αντιπυρικής περίοδου και είναι ακριβώς στις περιοχές που υπάρχουν φυσικές εκτάσεις. Δεν γίνεται εναλλακτικός τουρισμός στις πόλεις, στα δάση γίνεται και τα βουνά και στα νησιά. Ερώτημα επόμενο. Αυτή η απαγόρευση ισχύει για όλους? Γιατί βλέπω στην ανάρτηση των νησίδων ότι εξαιρούνται επενδυτές. Δηλαδή αν εγώ την ίδια περίοδο κάνω εγκατάσταση ανεμογεννητριών ή άλλης επένδυσης, μπορώ? Εξαιρείστε. Εξαιρούμε. Μπορώ να μπαίνω. Αυτό είναι το παράλογο τελείως το μέτρο. Δεν αγγίζει καθόλου τους επενδυτές. Θα μπορεί ένα εργοτάξιο που βάζει βιομηχανικής κλίμακας εγκαταστάσεις ενέργειας όπως είναι οι ανεμογεννήτριες μέσα σε μια κορυφογραμμή να συνεχίσει να λειτουργεί κανονικά με όλους τους κινδύνους που υπάρχουν στην εργοτάξιο για έναρξη πυρκαγιάς, εντελώς παράλογο, ακριβώς γιατί η φύση πλέον έχει σταματήσει από την πολιτεία να αντιμετωπίζεται ως κάτι που πρέπει να διαφυλάξουμε πάση θυσία και να αντιμετωπίζεται ως κάτι που πρέπει να εκμεταλλευτούμε ως πάση θυσία. Αυτή η λογική πρέπει να σταματήσει. Ναι, αλλά με συγχωρείτε, αυτό δεν ισχύει για μένα ή για σας ως πολίτες που και περιπατητικά και ενδεχομένως επειδή θέλουμε να προφυλάξουμε αυτές τις κρίσιμες περιόδους θέλουμε να κινηθούμε μέσα στο δάσος? Και πάντως αντιλαμβάνομαι εδώ και με βάση την εμπειρία του καλοκαιριού του περασμένου, την τραγική εμπειρία για όλους, την πικρή, ότι δηλαδή θα αρκούμαστε πια σε αυτή την ειδοποίηση του 112 και ενώστε. Αυτό είναι δηλαδή. Ακριβώς. Η λογική είναι του. Νομίζω το είδαμε και πέρυσι. Ήταν πάρα πολύ ξεκάθαρη η λογική της κυβέρνησης. Ήταν το να μην υπάρξουν θύματα για να μην συγκριθούμε με την περίπτωση της καταστροφής στο Μάτι. Δεν τους νοιάζει καθόλου η προστασία των οικοσυστημάτων. Τους νοιάζει απλά το πολιτικό κόστος. Δηλαδή, θυμάμαι πέρυσι την απαράδεκτη ανακοίνωση από τον Πρωθυπουργό ότι τουλάχιστον δεν είχαμε απώλειες ζωής. Συγγνώμη, αλλά τα δάση, η πανίδα και η χλωρίδα των δασών είναι ζωή και έχει τεράστια απώλεια ζωής όταν χάνεις δάση στις πυρκαγιές. Να ρωτήσω και κάτι πιο πονηρό, αν μου επιτρέπετε. Να. Γιατί έχετε και δράση, θα μας πείτε δύο κουβέντες για τη δράση των νησίδων, ιδίως στα νησιά του Αιγαίου. Υπάρχουν νησιά που αντιδρούν, προσέξτε πώς το διατυπώνω, είμαι πολύ προσεκτικός, στη βιομηχανική εγκατάσταση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Εάν λοιπόν εγώ βάζω την εγκατάσταση και εσείς θέλετε να διαμαρτυρηθείτε με βάση αυτή την απαγόρευση, δεν μπορείτε να έρθετε να διαμαρτυρηθείτε. Καλά το κατάλαβα? Καλά το καταλαβαίνετε, ναι. Α, μάλιστα.
Ναι. Με τώρα και... δεν έχω υπόψη να έχει συμβεί αυτό μέχρι στιγμής, αλλά πιθανότητα να το δούμε και αυτό. Εντάξει, με ρωτάει φίλος από την Άξο, μήπως αποσκοπεί εκεί, λέει, εκτός όλων των άλλων. Νομίζω το μέτρο αυτό αποσκοπεί την προσπάθεια της κυβέρνησης απλά να απεμπολίσει τις ευθύνες της. Όπως και με τον κορονοϊό, είδαμε ότι είναι τεράστια προσπάθεια η ευθύνη να μετακυλιστεί στους πολίτες. Έτσι και με το θέμα των δασικών πυρκαγιών, αυτό το μέτρο έχει στόχο να μετακυλήσει την ευθύνη στους πολίτες, αντί να είναι η ευθύνη της πολιτείας. Και τι θέλω να πω με αυτό, δεν είναι δυνατόν να μην υπάρχουν δαπάνες επαρκείς για να υπάρχει επαρκές προσωπικό δασοπυροφύλαξης και δασοπυρόσβεσης, να μην υπάρχουν επαρκή μέσα αντιμετώπισης της πυρκαγιάς, να μην υπάρχουν επαρκείς ενέργειες για την πρόληψη της πυρκαγιάς, και απλά να προσπαθεί αυτή η απόφαση να μετακυλήσει την ευθύνη στους πολίτες. Ότι θα βγουν να πούνε οι πυρκαγιές έγιναν γιατί δεν τηρήθηκε το μέτρο. Γιατί μπήκαν οι πολίτες μέσα στις δασικές εκτάσεις. Οι πολίτες πάντα συμμετείχαν στην κατάσβεση των πυρκαγιών. Είναι αδύνατον μόνο μερικοί πυροσβέστες να μπορέσουν να πραγματοποιήσουν μια πυρόσβεση. Πάντα υπήρχε και εθελοντική. Κύριε Κότση, μην κουράζεστε. Ναι. Καλύτερα από τους ανθρώπους που ζουν στην Ήπεθρο και στα χωριά την περιοχή, δεν μπορεί να τη γνωρίζετε εσείς, όσο Σταφώς, ο top εθελοντής δασοπυροσβέστης. Στην Εύβοια, ας πούμε, στις περισσότερες φορές που γλιτώσαν κάποια χωριά από την πυρκαγιά στην Εύβοια πέρυσι το καλοκαίρι, είναι γιατί οι πολίτες παράκουσαν την εντολή και δεν εκενώσανε και κάτσαν να προστατέψουν τις περιουσίες τους. Φυσικά δεν λέμε ότι αυτό μπορεί να εφαρμοστεί πάντοτε. Αν υπάρχει κάποια πυρκαγιά η οποία είναι πάρα πολύ μεγάλη ένταση με δυνατούς ανέμους, προφανώς πρέπει να κοιτάξουμε την ασφάλειά μας. Αλλά υπό προϋποθέσεις εννοείται ότι ο πολίτης μπορεί να συμμετέχει στην προστασία και στην. Και κυρίως σας λέω κυρίως την πρόληψη, γιατί εκεί είναι το θέμα. Να μην μπαίνουν οι φωτιές και αν μπαίνουν να αντιμετωπίζονται πολύ νωρίς. Ήθελα να προσθέσω εδώ δύο πράγματα, ναι, ναι, πολύ σημαντικό, παρακαλώ. Γιατί δεν ξέρω πόσο χρόνο έχουμε. Έχετε. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε, ας πούμε μας λένε για την κλιματική αλλαγή και ότι λόγω της κλιματικής αλλαγής πρέπει να γεμίσουμε τη χώρα μας ανεμογεννήτριες για να σταματήσουμε την κλιματική αλλαγή. Ξέρετε ποιος είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος ρυπαντής στον πλανήτη? Οι δασικές πυρκαγιές. Μόνο στην Ελλάδα πέρυσι οι ρήποι που εκλήθηκαν στην ατμόσφαιρα από τα δάση που κάηκαν αυξήσανε 50% τους εθνικούς μας ρήπους. Δηλαδή, αν θέλουμε να κάνουμε κάτι για να αντιμετωπίσουμε την κλιματική αλλαγή, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να προστατεύσουμε τα δάση μας και τα οικοσυστήματα. Χωρίς τα υγιή οικοσυστήματα που είναι φυσικοί αποθηκευτές του άνθρακα, δεν υπάρχει περίπτωση να σταματήσουν την κλιματική αλλαγή. Και ναι, τα δάση παίζουν ένα τέτοιο ρόλο. Λέει εδώ ένας ακροατής, ο φίλος ο Νικόλας. Καλημέρα στον κύριο Κότση. Δεν την είχα, λέει, υπόψη μου και αυτή τη διάταξη, άρα έχει υπόψη του άλλες, αλλά θέλω να το ρωτήσω. Ένας μελισσοκόμος, λοιπόν, έχει θέμα που θα πάει τις Κυψέλες? Ακριβώς. Έχει θέμα αν υπάρξει αυτή η διάταξη? Ναι, η διάταξη απαγορεύει και το κάπνισμα των Κυψελών και γενικά οποιαδήποτε δραστηριότητα στη φύση. Μάλιστα. Βέβαια, να πούμε ότι είναι μια πραγματικότητα ότι αρκετές από τις πυρκαγιές προέρχονται από ανεύθυνους ανθρώπους οι οποίοι θα πάνε, ας πούμε, με 7 μποφόρ να καπνίσουν την Κυψέλη τους. Προφανώς χρειάζεται να υπάρχει ένα μέτρο. Πρέπει να υπάρχουν και οι ρυθμίσεις για έναν μελισσοκόμο ο οποίος θα μπορέσει να κάνει σωστά τη δουλειά του, γιατί το καλοκαίρι το βγάζει στο μέλι προφανώς. Αλλά πρέπει να υπάρχει μια σωστή εκπαίδευση των πολιτών και των μελισσοκόμων και των αγροτών, ώστε να αποφεύγονται ακραία ανεύθυνες εργασίες σε μέρες που έχει πάρα πολύ μεγάλη επικινδυνότητα. Μάλιστα. Έχετε δίκιο. Χρειάζεται μια ισορροπία. Αυτό ισχύει το να πάω και με τροχούς να εγκαταστήσω ναι, μεγάλες τέτοιες ανεμογεννήτρες, αν μην τρέχει τίποτα. Μάλιστα. Αλλά εκεί δεν υπάρχει ο περιορισμός. Θέλω πριν κλείσουμε. Λίγο να μας πείτε και δύο κουβέντες για τις νησίδες, μην το περάσουμε έτσι. Γιατί νησίδες και πού επικεντρώνονται? Λοιπόν, οι νησίδες είναι μια πρωτοβουλία πολιτών ενάντια στην περιβαλλοντική υποβάθμιση των νησιών και των νησίδων στο Αιγαίο αλλά και σε όλες τις θάλασσες της Ελλάδας, από την άναρχη και αλόγιστη ανάπτυξη βιομηχανικού τύπου ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, από την άναρχη και υπερούγγη ανάπτυξη χρεοκαλλιεργειών, την άναρχη τουριστική ανάπτυξη που μπορεί να οδηγήσει σε υποβάθμιση αντί σε πραγματική ανάπτυξη και γενικά σε κάθε μορφή υποβάθμισης των νησιών.
Γιατί οι νησίδες. Οι νησίδες είναι αυτό που πολύ παρεξηγημένα ονομάζεται Βραχονησίδη στην Ελλάδα, είναι ίσως το πιο παρεξηγημένο μέρος της ελληνικής επικράτειας. Έχουμε την αίσθηση ότι τα μικρά νησιά είναι απλά κάτι άγονη βράχη χωρίς καμία αξία. Αυτό δεν ισχύει. Οι μικρές νησίδες είναι η πιο σημαντική τόποι σε όλο το νησιωτικό χώρο της Ελλάδας για την φύση, ακριβώς επειδή έχουν μείνει σχετικά ανέπαφες από τον άνθρωπο ή και τελείως ανέπαφες, πάρα πολύ στροφές από τον άνθρωπο, και ουσιαστικά είναι η παρθένα φύση όπως ήταν πριν από τη βιομηχανική ανάπτυξη. Και είναι καταφύγια βιοποικιλότητας, είναι καταφύγια άγρια ζωής και όπως σας είπα και πριν, η υγιής άγρια ζωή και, η υγιή, και τα υγιή οικοσυστήματα είναι το πιο σημαντικό όπλο που έχουμε για την καλή διαβίωση στην Ελλάδα και για την, καλύτερη αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής. Όμως, ναι. Οι νησίδες έχουν ένα πρόβλημα. Επειδή είναι κατοίκητες, δεν υπάρχει κανείς να τις υπερασπιστεί. Συνήθως ο καθένας θα ενδιαφερθεί για τον τόπο του και θα τον νοιαστεί. Τα μικρά νησάκια, τα οποία είναι κατοίκητα, δεν υπάρχει κάποιος να τα υπερασπιστεί και να νοιαστεί για αυτά. Και αυτή η φωνή είμαστε εμείς, ας πούμε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε και για πολλούς λόγους για την πατρίδα μας. Μου λένε δύο ερωτήματα, πολύ γρήγορες απαντήσεις. Ναι, χωρίς διάθεση στιγματισμού, λέει ο φίλος ο Γρηγόρης, ποια νησιωτική ζώνη θεωρεί την πλέον υποβαθμισμένη η οργάνωση νησίδες αυτή τη στιγμή? Υποβαθμισμένη, υπό ποια έννοια? Εννοεί προφανώς η καταστροφή του περιβάλλοντος, φαντάζομαι. Δεν μπορώ να το ερμηνεύσω αλλιώς. Ναι. Κοιτάξτε, δεν υπάρχει μια σαφής απάντηση ότι αυτά τα νησιά υποβαθμισμένα και αυτά δεν είναι. Κάθε τόπος υπάρχουν ζώνες υποβάθμισης και ζώνες που είναι ακόμα υγιέστατες. Για παράδειγμα, εδώ στην Κρήτη, η βόρεια ακτογραμμή του νησιού είναι αρκετά υποβαθμισμένη σε σχέση με την νότια. Νομίζω οποιοδήποτε έχει ταξιδέψει στο νότο καταλαβαίνει τι θέλω να πω. Και εδώ πέρα είναι αυτό που λέμε και σχετικά με την άναρχη τουριστική ανάπτυξη. Υπάρχει τρόπος να έχεις και τουριστική ανάπτυξη και να έχεις και η υγειοί τον τόπο σου χωρίς να τον έχεις εκμεταλλευτεί, χωρίς να του έχεις βγάλει τα μάτια από την άνερχη τουριστικοποίηση. Μπορείς, ας πούμε, όπως είπαμε, ο εναλλακτικός τουρισμός είναι ένας υπέροχος τρόπος να διατηρήσεις τον τόπο σου ανέπαφο από την υποβάθμιση της ανάπτυξης και συγχρόνως να σου παρέχει και ωφέλη, να σου παρέχει και έσοδα. Γιατί οι άνθρωποι που έρχονται εκεί για τον ελεκτικό τουρισμό συνήθως είναι και άνθρωποι υψηλότερου βιωτικού επίπεδου, οι οποίοι θα αφήσουν περισσότερα χρήματα στον τόπο σε σχέση με το πώς θα κάτσουν. Ο περιπατητικός τουρισμός στην ουσία δεν είναι τουρίστας, είναι επισκέπτης με άλλα χαρακτηριστικά και έχει άλλη. Ναι. Και περιηγητής. Ακριβώς. Ο Αντώνης υπάρχει αυτό... διαφορά μεταξύ του τουρίστα και του περιηγητή. Σωστά. Ο Αντώνης με αυτό θέλω να κλείσουμε. Λέει, ναι, σας βέβαια. Παρακαλώ πολύ, πείτε στον κύριο Κότση, πού μπορούμε να δούμε αυτή τη διάταξη. Καταρχάς μπορείτε να τη δείτε στη σελίδα, στο Facebook των νησίδων. Ναι, βεβαίως. Αν μπείτε στη σελίδα των νησίδων, υπάρχει. Η σελίδα λέγεται Κίνηση για την Προστασία των Νησίδων. Και είναι δημοσιευμένο στις 20 Απριλίου. Και επίσης υπάρχει δημοσίευμα και στο ανεβαίνοντας.gr που είναι ιστοσελίδα που ασχολείται με θέματα ορειβατικού τουρισμού. Μάλιστα. Θέλω να σας ευχαριστήσω, θα τα ξαναπούμε. Θέλω να ευχαριστήσω και το φίλο μας το Γιάννη από την Ξάνθη που είχε, έτσι μας έβαλε αυτή την καρφίτσα, δέστε αυτό που συμβαίνει. Να είστε καλά και θα τα ξαναπούμε. Καλή σας ημέρα, καλή σας συνέχεια. Καλά. Γεια σας.